να χάρει μόνο ένας όταν μπορούν να χαρούν πολλοί? Το Scratch γιορτάζει τα 10 του χρόνια και με το Scratch διπλή ευκαιρία δίνεις τη στιγμή σε 10 μεγάλους τυχερούς από 100.000 ευρώ. Αλλά και μια δεύτερη ευκαιρία για κέρδη έως και 1 εκατομμύριο ευρώ. Απλά σκανάρεις με το κινητό σου το QR και μπαίνεις στην κλήρωση. Scratch. Τύχη στη στιγμή.